Κυρίες και κύριοι, από την εκπομπή Maritime σας ευχόμαστε καλή χρονιά. Η εκπομπή θα σας ενημερώνει για την μεγαλύτερη ναυτιλιακή βιομηχανία της χώρας μας, αλλά και για τον ρόλο που αυτή διαδραματίζει. Εδώ είναι καλά να αναφέρουμε λίγα στοιχεία για την εμπορική ναυτιλία και πιο συγκεκριμένα για την ελληνική εμπορική ναυτιλία. Το παγκόσμιο εμπόριο μεταφέρεται, διακινείται κατά 85% περίπου διαθαλάσσης, εκ των οποίων το 20% από ελληνικά και ελληνόκτητα πλοία. Ο αριθμός των πλοίων που διαχειρίζονται ελληνικών συμφερόντων ναυτιλιακές εταιρείες από εδώ, από την Ελλάδα, από τον Πειραιά, ανέρχεται στα 4.500 πλοία άνω των 1.000 τόνων κόρη ολικής χωρητικότητας, με συνολική μεταφορική ικανότητα περίπου 280 εκατομμύρια τόνους. Επίσης, με βάση στοιχεία της Τράπεζας Ελλάδος, το ναυτιλιακό συνάλλαγμα που εισέρχεται στην οικονομία, στην ελληνική οικονομία, ανέρχεται στα 16 δις ευρώ το χρόνο. Η ναυτιλία είναι μια παγκοσμιοποιημένη βιομηχανία. Στη διάρκεια των εκπομπών μας θα αναλύσουμε τους επιμέρους τομείς, τα θέματα που την αφορούν μαζί με τους καλεσμένους μας, οι οποίοι έχουν διαπρέπουν, αλλά και έχουν βαθύ γνώση του αντικειμένου. Εδώ θα ήθελα να σας παρουσιάσω τους σημερινούς καλεσμένους μας. Είναι ο κύριος Γουρδομιχάλης Γιώργος, πρόεδρος και διευθύνων σύμβουλος της G-Bros Maritime, εταιρεία διαχείρισης πλοίων, και πρόεδρος της Ναυτιλιακής Λέξης Πειραιώς. Ο κύριος Τάσος Χαρδέζος, διευθυντής της SSY Simpson Spence Young Ελλάδος, ναυλομεσητικής εταιρείας. Και ο κύριος Αργυρόπουλος Αντώνης, διευθύνων σύμβουλο της επενδυτικής στρατηγικής της Candor, είναι ένας διεθνής οίκος παροχής χρηματοοικονομικών υπηρεσιών. Κύριε Χαρδέζο, προτού προχωρήσουμε στην ανασκόπηση της αγοράς, ήθελα να σας ρωτήσω κάτι με αφορμή το άνοιγμα του γραφείου σας στην Ελλάδα πρόσφατα. Είναι μια δύσκολη εποχή για επενδύσεις ομολογουμένως. Ποιοι οι λόγοι που σας οδήγησαν σε αυτήν την κίνηση? Καταρχήν, Μάρκο, καλημέρα. Καλημέρα στους φίλους καλεσμένους σας και σε όλους τους θεατές. Είναι αλήθεια ότι η SSY Αθήνα ξεκίνησε σχετικά πρόσφατα τις δραστηριότητες πλέον και στην πρωτεύουσα της Ελλάδος, στην Αθήνα. Η SSY, για αυτούς που είναι μέσα στην ναυτιλία, την γνωρίζουν πολύ καλά. Θα ήθελα να πω δύο λόγια μόνο για τους τηλεθεατές σας. Είναι αυτή τη στιγμή ίσως το μεγαλύτερο research, γιατί έχει ένα μεγάλο department σε research, δηλαδή έρευνας και brokerage αυτή τη στιγμή στην παγκόσμια ναυτιλία. Η διάρκεια της SSY ισχύει τώρα για τα τελευταία 130 χρόνια και πλέον, δηλαδή είναι μια από τις παλιότερες εταιρείες που έχουν ερεθεί γύρω στο 1880. Και αυτή τη στιγμή η SSY είναι μια πολυεθνική εταιρεία με ένα τεράστιο δίκτυο γραφείων σε όλο τον κόσμο, σε όλα τα μεγαλύτερα εμπορικά κέντρα του κόσμου, Πεκίνο, Σιγκαπούρη, Βομβάη, Όσλο, Ζηρίχη, και τώρα πλέον άνοιξε και το γραφείο της SSY στην Αθήνα. Προσπαθώντας να απαντήσω στο ερώτημά σας όσον αφορά το timing, τη στιγμή αυτή που διάλεξε η SSY για να ανοίξει το γραφείο της στην Αθήνα, θα έλεγα ότι έχει να κάνει περισσότερο με την νοοτροπία και το όλο σχεδιασμό και τις υπηρεσίες που προσφέρει και τον τρόπο που προσφέρει τις υπηρεσίες η SSY ανά τον κόσμο στην παγκόσμια ναυτιλία, διαλέγοντας πάντα την σωστότερη στιγμή για να κάνει επενδύσεις όταν αυτό το απαιτούν οι καιροί. Δηλαδή, με απλά λόγια, δεν θα ήταν τόσο χρήσιμο να ερχόμασταν στην Αθήνα σε μια περίοδο που
η αγορά ήταν πάρα πολύ καλή, όλα ήταν τέλεια και όλοι ήταν έτσι χαρούμενοι με την πρόοδο όλης της αγοράς. Αλλά αντιθέτως επιλέξαμε αυτή τη χρονική στιγμή, θέλοντας και εμπράκτος να δείξουμε τη στήριξή μας στην ελληνική αγορά, στην ελληνική πλειοκτησία, προσπαθώντας όσο από τη μεριά μας μπορούμε να στηρίξουμε, φέρνοντας άμεσα όλες αυτές τις υπηρεσίες που παρέχει η SOSY στην παγκόσμια ναυτιλία, έχοντας πλέον και μια φυσική παρουσία της SOSY μέσω του γραφείου της Αθήνας, γιατί ούτως ή άλλως η παρουσία της SOSY στην ελληνική πλειοκτησία και ελληνική ναυτιλία είναι μακροχρόνια, σχεδόν παραδοσιακή, και οι Έλληνες πλειοκτήτες έχουν τιμήσει με την στήριξή τους και με την άψογη συνεργασία την SOSY διαχρονικά. Δείχνοντας έτσι και τη δυναμική της ελληνικής ναυτιλίας. Έτσι. Δείχνοντας έτσι και την δυναμική και την προοπτική περισσότερο της ελληνικής ναυτιλίας, που ήταν και θα παραμείνει πάντα δυνατή. Και επί του πρακτέου, έτσι για να μιλήσουμε και λίγο πιο πρακτικά, σε μια περίοδο που ειδικά για την ελληνική οικονομία άλλοι αποφεύγουν ή εγκαταλείπουν ή προτιμάνε να μην επενδύσουν στην ελληνική αγορά, η SOSY τους τελευταίους 4 μήνες έκανε μια αρκετά σημαντική επένδυση, η μεταγραφή της στη Συγκρού, τώρα στην Αθήνα. Στελέχωσε με πολύ ικανά στελέχη, ανθρώπους μέσα από την ναυτιλία τα γραφεία της, και είμαστε σε μια διαδικασία όπου αναζητούμε να προσλάβουμε και άλλα στελέχη, ώστε να πλαισιώσουμε όσο γίνεται σωστότερα το γραφείο μας εδώ στην Αθήνα, γιατί πραγματικά πιστεύουμε ότι υπάρχει μια τεράστια δυναμική. Η Αθήνα είναι πρωτεύουσα της Ελλάδας, ελληνική ναυτιλία. Η SOSY είναι μια από τις μεγαλύτερες εταιρείες παροχής υπηρεσιών, όπως προαναφέραμε στις υπηρεσίες για την ναυτιλία όσον αφορά το research και το brokerage. Οπότε αυτά τα δύο πράγματα από μόνο τους έχουν μια τεράστια δυναμική, την οποία η SOSY είναι εδώ για να την αντιμετωπίσει. Θα δούμε και τη σημασία των εξαίρων επενδύσεων στην Ελλάδα, αλλά και το expertise, δηλαδή την εξειδίκευση που παρουσιάζουν και το τι προσφέρουν έτσι και γενικότερα στην ελληνική ναυτιλία. Τώρα, όσον αφορά μια ανασκόπηση, πώς μπορούμε να πούμε, πώς κινήθηκε η ναυλαγορά το περασμένο έτος, με βάση τα στοιχεία σας? Το 2010 που πέρασε, θα λέγαμε ότι λίγο πολύ δεν διαφέρει και πάρα πολύ από το 2009. Όσον αφορά τις τιμές των ναύλων, τα λεγόμενα rates, αυτό που θα λέγαμε ότι χαρακτήρισε το 2010 ήταν κάποιες κυβερνητικές ή πολιτικές παρεμβάσεις όσον αφορά το παγκόσμιο εμπόριο, είτε λόγω πολιτικών συγκεκριμένων, είτε λόγω καιρικών φαινομένων ακραίων που επηρεάζουν απόλυτα την ναυτιλία και το παγκόσμιο εμπόριο. Για παράδειγμα, θα σας θυμίσω τις τεράστιες πυρκαγιές στη Ρωσία, στα σιτηρά της Ρωσίας, όπου ανάγκασε την κυβέρνηση της Ρωσίας να απαγορεύσει τις εξαγωγές σιτηρών στον υπόλοιπο κόσμο, ώστε για να προστατεύσει την εγχώρια κατανάλωση. Ήταν ένα γεγονός το οποίο πραγματικά συνετέλεσε σε μια αρνητική κατάσταση της αγοράς, μια πτώση σχετική της αγοράς. Θα σας θύμιζα την πολιτική της κυβέρνησης της Κίνας, η οποία ανέλαβε μέτρα για να εξοικονομήσει ενέργεια και έτσι διέκοψε την εισαγωγή σιδηρομεταλλεύματος από τον υπόλοιπο κόσμο. Και πολύ πρόσφατα, όπου είχαμε και μία απότομη πτώση της αγοράς, ειδικά στο μέγεθος των Cape πλοίων, τις πλημμύρες στην Αυστραλία, όπου διεκόπη ουσιαστικά η εξαγωγή του άνθρακα από τη συγκεκριμένη χώρα, με όλες τις παράπλευρες, θα λέγαμε παρενέργειες, απώλειες, τα side effects που μπορεί να έχει ένα τέτοιο γεγονός, είτε στην άνοδο της τιμής του άνθρακα. Ένα γεγονός, ειδικά αυτές οι πλημμύρες της Αυστραλίας, το οποίο είναι και σχετικά πρόσφατο, που τώρα
δείχνει να έχει μια θετική εξέλιξη για την κατάσταση της αγοράς. Δείχνει να δημιουργείται το λεγόμενο congestion στην Αυστραλία, δηλαδή ένα συνοστισμός πλοίων. Το τονάζ, ένα σημαντικό ποσό τονάζ πλοίων μπλοκάρεται στα λιμάνια γιατί περιμένει να εξυπηρετηθεί. Αυτό αυτομάτως δείχνει μια διάθεση άνοδο της αγοράς, έστω παροδική, έστω στιγμιαία, αλλά είναι ικανό να δώσει ένα γενικό ανέβασμα της αγοράς, μια βελτίωση γενικότερα της αγοράς. Η αγορά γενικά δεν είναι μια άσχημη αγορά. Είναι μια, θα λέγαμε, ικανοποιητική αγορά. Τα rates, θα τολμούσα να πούμε, είναι τα επίπεδα ναύλων, οι τιμές των ναύλων είναι σε υγιή επίπεδα, αλλά σίγουρα προσοκούμε προς το καλύτερο. Μάλιστα. Θα επανέλθουμε και σε αυτό. Κύριε Αργυρόπουλε, περίπου 30 εταιρείες, ναυτιλιακές εταιρείες ελληνικών συμφερόντων είναι αυτή τη στιγμή στα διεθνή χρηματιστήρια, κυρίως στα αμερικανικά χρηματιστήρια. Θα ήθελα να μας πείτε λίγο πώς κινηθήκαν χρηματιστηριακά αυτές οι εταιρείες και μια συνολική κεφαλαιοποίηση η οποία υπάρχει τώρα. Όπως ξέρετε, το 2010 ήταν μια χρονιά μεγάλων διακυμάνσεων στα χρηματιστήρια. Ο χώρος της ναυτιλίας δεν ήταν βέβαια μια εξαίρεση. Υπάρχουν ουσιαστικά 4 βασικοί κλάδοι τους οποίους θα κοιτάξουμε. Είναι ο χώρος των ξηρών φορτίων, dry bulk, των tankers, υπάρχει ο χώρος των containers και των gas carriers. Στα Ελλάδα, βέβαια, μιλάω σε παγκόσμιο επίπεδο. Το 8 και το 9 ήταν χρονιές χρηματοπιστωτικής κρίσης, το 10 και το 11 θα είναι χρονιά δημοσιονομικής κρίσης. Αυτό σημαίνει ότι έμεσα υπάρχουν επιπτώσεις στην ναυτιλία, στην παγκόσμια ναυτιλία. Και τι εννοούμε έμεσα? Επειδή η ναυτιλία είναι μια βιομηχανία η οποία δεν εξαρτάται από κυβερνητικές ή κρατικές παρεμβάσεις, ούτε στην Ελλάδα βέβαια, αλλά ούτε και στο διεθνή στίβο, αλλά είναι μια, αν θέλεις, καθ' αυτό ανοιχτή αγορά, ελεύθερη αγορά που εξαρτάται από την προσφορά και την πώληση. Το θέμα της χρηματοπιστωτικής κρίσης, να πούμε ότι δεν έχουμε την ανταγωνιστικότητα, αυτό πρέπει να πούμε ότι την κρατάμε, αλλά αλλάζουν και κάποια πράγματα. Και είναι πολύ σημαντικό πλέον να έχουμε, και όπως έχουμε δημιουργήσει στον Πειραιά, ένα κέντρο ναυτιλιακό και υπάρχει expertise. Ο κ. Χαλδέζος εδώ πέρα με την SSY, δεν είναι τυχαίο που η SSY διάλεξε να έρθει στον Πειραιά, στην Αθήνα, να ανοίξει το γραφείο της. Δεν πήγε στη Βουλγαρία, δεν πήγε στην Τουρκία, δεν πήγε στην Αίγυπτο, ήρθε στον Πειραιά. Υπάρχει λόγος γι' αυτό. Είναι επειδή υπάρχει υψηλό επίπεδο υπηρεσιών, το οποίο δίδεται από ανθρώπους οι οποίοι έχουν και καλή εμπειρία και καλή μόρφωση, έχουν και τις σωστές, όλα τα σωστά, αν θέλετε, όλες τις σωστές, έχουν ακολουθήσει όλες τις σωστές οδούς για να φτάσουν στο σημείο να προσφέρουν υψηλού επίπεδου υπηρεσίες. Οπότε αυτό που συμβαίνει είναι ότι δημιουργούνται και καινούριες ανάγκες και καινούριες πραγματικότητες. Μάλιστα. Χρησιμοποιήστε στο τι είδους συζητήσεις και μετατροπές μπορούν να κάνουν στην αποπληρωμή του δανείου με την τράπεζα. Μάλιστα. Για να κλείσουμε, θα ήθελα, κατά την άποψη, ποια είναι η τάση, κύριε Χαλδέζο, ποια είναι η τάση της ναυλαγοράς για το 2011. Το 2011 περιμένουμε να κινηθεί περίπου στα ίδια επίπεδα όπως και το 2010. Το χαρακτηριστικό που σίγουρα ξεχωρίζει είναι το oversupply σε tonnage, δηλαδή η υπερπροσφορά σε tonnage που θα συνεχιστεί και το 2011. Αυτό όμως ευελπιστούμε ότι μπορεί να ισοσχελιστεί, να καλυφθεί από μια αύξηση στην ίδια υπάρχουσα διακίνηση συγκεκριμένα του ξηρού φορτίου. Στην SSY κάποιες εκτιμήσεις που κάνουμε βλέπουμε ότι περίπου μια αύξηση των 200 εκατομμυρίων τόνων επιπλέον στην διακίνηση του ξηρού φορτίου περιμένουμε μέσα στο 2011. Και σίγουρα θέλουμε να πιστεύουμε ότι όσο θα βγαίνουν καινούργια πλοία, μοντέρνα πλοία και τα rates θα διατηρούνται σε κάποια λογικά επίπεδα και οι ίδιοι ιδιοκτήτες των φορτίων και οι ίδιοι ναυλωτές θα αρπάζουν την ευκαιρία να φορτώνουν τα εμπορεύματά τους σε σύγχρονα πλοία με κάποια καλά rates, ώστε έτσι να ανέβει το trade, να ανέβει η αγορά έστω και μέσα στο 2011. Πολύ ωραία. Ευχαριστούμε πολύ για την παρουσία σας εδώ. Μαζί θα είμαστε την επόμενη Τρίτη στις 11 η ώρα το πρωί. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστώ.